Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του Athletes We Are Talks, το podcast που είναι μια συνέχεια της δωρεάν αθλητικής εφαρμογής Athletes We Are, διαμέσου του οποίου θα έχουμε φωνή όλοι εμείς οι ερασιτέχνες αθλητές της καθημερινότητας. Εδώ μέσα θα μοιραζόμαστε ιστορίες καθημερινών ανθρώπων που έβαλαν τον αθλητισμό στην καθημερινότητά τους και διαμέσου αυτού κατάφεραν να αλλάξουν σκέψη, ακόμα και πορεία ζωής. Η κοινότητά μας αριθμεί δεκάδες χιλιάδες μέλη, όμως ακόμα και αν ψάχνεις ένα μέρος από το οποίο να εμπνευστείς ώστε να ξεκινήσεις το δικό σου ταξίδι, είσαι στο κατάλληλο μέρος. Εδώ μέσα ανακαλύπτουμε διαμέσου του Athletes We Are Talks ότι όλοι μπορούμε να γίνουμε Athletes We Are. Σε αυτό το σημείο θα πω λίγα πράγματα για μένα. Είμαι ο Θωμάς Σοντελιόπουλος. Θα είμαι ο οικοδεσπότης αυτού του podcast και θα συνομιλώ με τους καλεσμένους. Η γνωριμία μου με τον αθλητισμό έγινε το 2013. Πιο πριν ήμουν καλός φίλος με το αλκοόλ. Μέσα σε ένα μπαρ ένας φίλος μου, ο Άγγελος, μου πρότεινε να τρέξουμε το νυχτερινό ημαραθώνιο Θεσσαλονίκης και επειδή είμαι και ο χαρακτήρας που μου αρέσουν οι προκλήσεις και τα διαφορετικά, είπα ναι. Είχα την πρώτη μου επαφή με τον αθλητισμό, να τσανταθλητή, διαδικασία να μπούμε μέσα στον κόσμο, συζητήσεις τα πάντα όλα, ο πόνος στον τερματισμό αλλά και η χαρά παράλληλα. Έτσι αποφάσισα μετά να τρέξω τον αυθεντικό μαραθώνιο της Αθήνας, όπου εκεί πέρα, εντάξει, πήρα ένα αθλητικό πολιτισμικό σοκ, μπαίνοντας μέσα στην Expo, όλος αυτός ο κόσμος, τα χρώματα, τα χαμόγελα. Εντάξει, είχα πάθει σοκ. Επιπλέον την επόμενη μέρα το πρωί, η διαδικασία του να στα λεωφορεία, μετάβαση στο μαραθώνα, συζητήσεις και το άγχος μέσα στο λεωφορείο, να κάθομαι εκεί στο στάδιο με όλο αυτόν τον κόσμο, να τρέχει, να προθερμαίνεται. Ήταν πράγματα εξαιρετικά πρωτόγνωρα για μένα. Ήμουνα πάρα πολύ αργός. Αισθάνομαι ότι απόλαυσα το μαραθώνιο πάρα πολύ. Πόνεσα αρκετά, αλλά τον απόλαυσα και πάρα πολύ. Και στο τέλος κατάλαβα ότι τα συναισθήματα τα οποία μου παρέχει ο αθλητισμός είναι ο τρόπος που μου αρέσει να αισθάνομαι. Ήταν, πιστεύω, και το εφαλτήριο να, να απαγκιστρωθώ από το αλκοόλ, αν μπορώ να το πω έτσι. Μετά με κέρδισε το τρίαθλο, γιατί δεν ήξερα να κολυμπώ. Και εδώ είναι πολύ ωραίο, γιατί εγώ νόμιζα ότι ήξερα να κολυμπώ, αλλά όπως λένε οι προπονητές όλοι, τι νομίζεις ότι κάνεις με το τι πραγματικά κάνεις. Και έτσι με κέρδισε το τρίαθλο με ένα εξτέρα που έκανα το 14 και το 15 μπήκα σε μεγάλες αποστάσεις τριάθλου Ironman, το οποίο αποτελείται από 3,8 κολύμβηση, 180 ποδηλασία και 42 τρέξιμο. Και μετά από 8 χρόνια συνεπής προσπάθειας κατάφερα να προκριθώ στο παγκόσμιο πρωτάθλημα Ironman στην Κόνα και να είμαι μέσα στην ελληνική αποστολή, το οποίο θεωρώ ήταν και η ψηλότερη προσωπική στιγμή δική μου μέσα στον αθλητισμό. Θα πω ότι ο αθλητισμός μου έχει δώσει πάρα πολλά και αν ένα πράγμα έχω στη ζωή μου ως πηξίδα είναι ότι όταν σου δίνει κάποιος κάτι και ιδιαίτερα ο αθλητισμός, οφείλεις να το επιστρέψεις. Και το πιο σημαντικό πράγμα για μένα είναι ότι όταν ο άγγελος έβαλε εμένα, έτσι οφείλουμε και εμείς να βάλουμε ένα ακόμα άτομο. Και εύχομαι πραγματικά μέσα από αυτό το podcast άτομα να πάρουν
το εφαλτήριο και να ξεκινήσουν το δικό τους προσωπικό ταξίδι. Η ιδέα για αυτό το podcast ήρθε μετά τη συμμετοχή μου στο μαραθώνιο τώρα το 25, όπου σε Facebook post είδα αθλητές να λένε ότι τα πεντάρια και τα δεκάρια δεν έχουν θέση ως παράλληλοι αγώνες στον αθλητικό μαραθώνιο, γιατί η απόσταση είναι μία, άποψη με την οποία διαφωνώ κάθετα, γιατί μου αρέσει και πιστεύω ακράδαντα ότι ο αθλητισμός είναι συμπεριληπτικός και θέλουμε τον κόσμο να γνωρίσει τον αθλητισμό. Θέλουμε να του δώσουμε ευκαιρίες να είναι κομμάτι της γιορτής. Θέλουμε να έρθει δίπλα μας. Θέλουμε ο κόσμος να καταλάβει γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι τους βλέπει αριστερά και δεξιά και τρέχουν με τόση θρησκευτική προσήλωση. Να καταλάβουν ποια είναι η μαγεία, ποια είναι η δύναμη που μας δίνουν. Ένα άλλο πολύ σημαντικό πράγμα, το οποίο με ενδιαφέρει να αναδείξω μέσα από αυτό το podcast και από τους καλεσμένους και τις ιστορίες, είναι ότι ο αθλητισμός δεν έχει να κάνει με χρόνους και αποστάσεις. Έχει να κάνει με συναισθήματα, υπερβάσεις και ιστορίες που έχουμε να λέμε. Αναμνήσεις που δημιουργούμε με ανθρώπους που γνωρίζουμε, που ξέρουμε, που κάνουμε κάτι που αγαπάμε μαζί. Αυτή είναι η πραγματική μαγεία του αθλητισμού. Και είναι κάτι στο οποίο αισθάνομαι ότι πάρα πολλοί έχουν χάσει και εστιάζουν πάρα πολύ στο κομμάτι της απόστασης, ότι εγώ τρέχω μαραθώνιο, εσύ τρέχεις 5, και κοιτάνε από ψηλού ανθρώπους οι οποίοι είναι στο προσωπικό τους ταξίδι. Αλλά για μένα προσωπικά, επειδή έχω ξεκινήσει από το μείον, μπορώ να καταλάβω πόσο δύσκολο είναι κάποιος να σηκωθεί από έναν καναπέ και να τρέξει 1 χιλιόμετρο, από κάποιον που είναι ήδη τρέχει να ξεκινήσει να, τρέχει, να πάει να συμμετέχει σε ένα μαραθώνιο. Οπότε να πω ένα ευχαριστώ σε όλους τους ανθρώπους που δέχτηκαν να είναι καλεσμένοι μέσα από την κοινότητα για να μοιραστούν την ιστορία τους και πώς ο αθλητισμός τους άλλαξε. Και ίσως και το μεγαλύτερο παράδειγμα της αλλαγής που προσφέρει ο αθλητισμός είναι και ο φετινός νικητής, ο οποίος ήταν πρώην χρήστης. Πραγματικά ο αθλητισμός για μένα είναι το κομμάτι το οποίο αναδεικνύει πώς μικρά βήματα στην καθημερινότητα, στο διηνεκές, μπορούν να είναι καταλύτες σε μεγάλες αλλαγές. Προσωπικά εγώ αυτό έχω βιώσει στη ζωή μου. Και θα ήθελα πάρα πολύ διαμέσου αυτού του podcast να καταφέρουμε να μεταφέρουμε το μήνυμα ότι ο αθλητισμός είναι ανοιχτός σε όλους, δεν έχει σημασία το επίπεδο, δεν έχει σημασία το σημείο εκκίνησης, δεν έχει σημασία ο χρόνος, δεν έχει τίποτα. Σημασία έχει ότι είμαστε εδώ, κάνουμε κάτι το οποίο μας γεμίζει ψυχικά και μας βοηθάει να είμαστε πιο ήρεμοι αντιμετωπίζοντας την καθημερινότητά μας. Και αν ένα πράγμα με την εφαρμογή του Athletes We Are θέλουμε να πετύχουμε εμείς η ομάδα, είναι να μην αισθάνεται κανείς μόνος. Γιατί είναι ένα κομμάτι το οποίο εγώ το συνάντησα πάρα πολύ και το αισθάνομαι ως κάτι πάρα πολύ σκληρό, το να αισθάνεσαι ότι είσαι μόνος σου και προσπαθείς να κάνεις αλλαγές. Και έχοντας πει αυτό, θέλω να αισθανθώ ότι θα καταφέρουμε να ενώσουμε την ερασιτεχνική αθλητική κοινότητα, ώστε ο καθένας σε οποιοδήποτε σημείο βρίσκεται θα μπορεί να συνδεθεί με ένα άτομο που έχουν έναν κοινό παρανομαστή, το άθλημα που κάνουν,
Και έτσι θα είναι το εφαλτήριο για καινούργιες ιστορίες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μείνετε ενεργοί, μείνετε παρόντες και αυτό που θα έλεγα είναι ότι μάλλον το μικρό μυστικό όλων των ανθρώπων που ασχολούνται με τον αθλητισμό είναι ότι κάθε μικρό βήμα μας φέρνει πιο κοντά στην καλύτερη εκδοχή μας. Γιατί εν τέλει, πέρα από απόσταση και χρόνους, όλοι είμαστε athletes we are. Όποιοι θέλουν να επικοινωνήσουν και να μοιραστούν την ιστορία μαζί μας, μπορούν να το κάνουν είτε διαμέσου τα social, είτε στο email info@athletesweare.com. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε εδώ για τα σχόλια, για τις ιστορίες, για τα συναισθήματα και για να αλλάξουμε ζωές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.